Μαζί το μεσημέρι επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, και πάμε σε αυτό το σημείο να καλησπερίσουμε τον πρόεδρο της ΦΕΤ ΧΑΤΑ, τον κύριο Λύσανδρο Τσιλίδη. Καλησπέρα σας από την Κέρκυρα, κύριε Τσιλίδη. Καλησπέρα, Κέρκυρα. Για πείτε μας, πού βρισκόμαστε τουριστικά? Είναι γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα ακούγονται διάφορες φωνές, και αισιόδοξες και απεσιόδοξες. Και όσον αφορά την δυναμική της στιγμής στην οποία αναφερόμαστε, αλλά όσον αφορά και την προοπτική της φετινής σεζόν. Εντάξει, κάποια πράγματα συμβαίνουν και πρέπει να πούμε ότι φταίμε και εμείς. Αλλά κάποια πράγματα κυρίαρχα στην παγκόσμια τουριστική αγορά είναι δεδομένα. Υπάρχουν τρεις μεγάλοι προβληματισμοί, που είναι το ενεργειακό, το επισιτιστικό και ο πληθωρισμός, που ταλαιπωρούν τους ταξιδιώτες, τους καταναλωτές, ταξιδιώτες όλου του κόσμου. Δεν είναι δικό μας μόνο πρόβλημα, αλλά είναι και ολών. Εμείς όμως κάναμε ένα μεγάλο λάθος πέρσι με τον ενθουσιασμό των ρεκόρ που δεν έγιναν και τις υποσχέσεις που δεν ήρθαν. Ξεφύγαμε στη δημολογιακή πολιτική. Ξέρουμε ότι ένα ποσοστό της τάξης 45% των ξενοδοχείων αύξησαν 11% τις τιμές τους, για το 55% το υπόλοιπο, αντιλαμβάνεστε, είναι πολύ περισσότερο. Ένα πακέτο που κάνει ένας διοργανωτής ταξιδιού δεν δημιουργείται μόνο με μία υπηρεσία, έχει και αεροπορικό εισιτήριο. Ή μπορεί να είναι κυκτοπλοϊκό, μπορεί να είναι και οδικό, μπορεί να είναι μεμονωμένη υπηρεσία η οποία δημιουργείται από υπερατλαντικές περιοχές για να έρθει στη χώρα. Όλα αυτά έχουν ένα κόστος μέσω ώρα από 15-25% αυξημένο με το παρελθόν. Άρα, τι κάνουμε τώρα? Πουλάμε κάτι ακριβώς το οποίο μέσα στη χρονιά έχει αρχίσει πάλι το παλιό παζάρι που το έχουμε ζήσει εμείς οι παλιότεροι τρεις διαφορετικές περιόδους. Λέμε για τη μαγική λέξη της ελεύθερης οικονομίας, προσφορά και ζήτηση. Ανεβάζουμε τις τιμές και μετά τις κατεβάζουμε μόνοι μας, διότι δεν πωλείται το προϊόν, και ξαναρχίζουμε από την αρχή, δημιουργώντας βλάβη στον εαυτό μας χωρίς κανένα λόγο. Ναι. Άρα ανταγωνιστικά είμαστε πολύ ακριβοί. Να σας πω, υπάρχουν χώρες που πάντα ήταν πιο φθηνές. Ναι, ούτως ή άλλως. Έτσι. Αλλά υπάρχουν και πολλές χώρες στον κόσμο που είναι εξίσου όμορφες σαν την Ελλάδα. Δεν είμαστε οι μοναδικοί στον κόσμο όμορφοι. Είναι και αλλού οι ομορφιές. Αλλά ο ταξιδιώτης δεν θα πηγαίνει συνέχεια, παραδείγματος χάρη, σε ένα ελληνικό νησί του Ιωνίου ή του Αιγαίου ή των Σποράδων ή στους Σαρονικού τα νησιά, της Κρήτης κτλ. Θα πάει και σε άλλες χώρες. Θα κάνει τον κύκλο του και θα ξαναγυρίσει. Άρα για να ξαναγυρίσει πρέπει να βρει αυτό που θέλει να το αγοράσει εύκολο και προσβάσιμο. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι προσβάσιμο. Δυστυχώς. Ναι. Τώρα η περσινή χρονιά ήταν μια εντελώς διαφορετική χρονιά, η οποία, εντάξει, κατά τη δική μου εκτίμηση δεν θα μπορούσε και δεν θα έπρεπε, μάλλον θα μπορούσε, αλλά δεν θα έπρεπε να αποτελεί μέτρο σύγκρισης. Και το λέω αυτό με το δεδομένο ότι ήταν η πρώτη εντελώς free μετα-COVID χρονιά, που απλά κατέδειξε την ανάγκη του κόσμου που για δύο χρόνια ενδεχομένως δεν είχε ταξιδέψει να το κάνει τη συγκεκριμένη στιγμή. Άρα όλοι σχεδόν αποφάσισαν να πάνε διακοπές, να ταξιδέψουν, να κάνουν μια εξόρμηση, οτιδήποτε ανάλογα με την οικονομική δυναμική που είχε ο καθένας. Συν το γεγονός ότι είδαμε και εξαργύρωση πολλών βάουτσερ από τις προηγούμενες χρονιές. Άρα, με αυτά τα δεδομένα, ίσως ανεβάσαμε πολύ ψηλά τον πήχη, κύριε Τσιλίδη. Είστε απόλυτα σωστοί, δεν θα πω τίποτα. Τα έχουμε πει. Τα μεταφέρετε μια χαρά για λογαριασμό μου. Να αλλάξουμε ρόλους, να κάνω εγώ ερωτήσεις τώρα. Λοιπόν, δεν θέλω με τίποτα να σας κλέψω ούτε το ρόλο, την ιδιότητα, αλλά ούτε και τα άγχη θέλω να υπομισθώ, κύριε Τσιλίδη. Όπως τα είπατε, έτσι είναι. Μπερδέψανε το ξαφνικό με την κατάργηση των πιστοποιητικών εμβολίων, όλα αυτά που είπατε είναι, να μην τα ξαναπούμε. Έτσι είναι πραγματικά. Και επειδή υπήρχε έστω και αυτό το 22 που ήταν 15% υποδέστερο του 19, τουλάχιστον δίνει το δικαίωμα σε όσους κάνουν στατιστική, μαθηματική και επιστημονική διαδικασία των αριθμών και δεν καταλαβαίνουν τι το κάνουν, συγκρίνουν το φέτος με το πέρσι τουλάχιστον, που ήταν μικρότερο από το 19. Ναι. Τώρα, αν κάποιοι λένε ό,τι λένε στις μετρήσεις και βάζουν μήνα-μήνα, ώρα-ώρα, αυτά κάναμε και πέρσι και νιώσαμε ότι το 120% των 90 ημερών ήταν η χρονιά ολόκληρη. Και τα στοιχεία ήταν εξάμηνα, τρίμηνα, πεντάμηνα. Έχω πει ξανά φορές αρκετές ένα χαριτωμένο πραγματικό γεγονός. Όταν ένα παιδί γεννιέται στους 9 μήνες, είναι στην ώρα του. Αν γεννηθεί στους 7, είναι πρόωρο. Εμείς τι κάναμε? Πήραμε τη στατιστική των 7 μηνών και θεωρούμε ρεκόρ όποιο γεννηθεί στην ώρα του.
Λάθος. Λάθος. Ναι. Κάποιοι δοξάστηκαν χωρίς λόγο. Και πού είναι τώρα, αλλού. Εμείς εδώ είμαστε πάλι. Τώρα, άρα η φετινή χρονιά είναι μια χρονιά κανονικότητας που θα συγκριθεί, να τολμήσω να πω, με τα κανονικά δεδομένα που γνωρίζαμε, ίσως των δύο καλύτερων σεζόν που ήταν το 2019 για όλη τη χώρα, για την Κέρκυρα ήταν το 2018 βέβαια. Εν πάση περιπτώσει, δύο πολύ καλές χρονιές. Άρα γυρνάμε σε εκείνα τα επίπεδα ή είμαστε πιο κάτω? Όχι. Το 19 θα ξανάρθει και μπορεί να είναι και πολύ μεγαλύτερο στην επόμενη τριετία. Οι συγκυρίες, οι κρίσεις και τα γεγονότα δεν το επιτρέπουν. Την περίοδο 19 και πριν είχαμε μία δεκαετή, παρόλο ότι η χώρα είχε οικονομικά προβλήματα, είχε μία σταθερή πολιτική στις τιμές, στις αυξήσεις, οι αγορές δούλευαν, το προϊόν είχε τη ζήτησή του, δεν υπήρχε πόλεμος στην Ουκρανία, δεν υπήρχε κορονοϊός, δεν υπήρχε ενεργειακό, δεν υπήρχε πληστιστικό, δεν υπήρχε επιθωρισμός. Όλα αυτά δεν υπήρχαν. Άρα πηγαίναμε ομαλά. Κάθε χρόνο με μια σχετική αύξηση του 1,5-3%, 3-4%. Τι χτίζαμε, λέτε. Ορίστε. Τι χτίζαμε, λέτε αυτή. Τι χτίζαμε. Θα ξαναχτιστεί η αγορά. Αλλά έχουμε ένα αρνητικό δεδομένο. Ο πελάτης μας της παγκόσμιας τουριστικής αγοράς έχει οικονομική αδυναμία να ταξιδέψει. Έκαναν 4 ταξίδια το χρόνο και θα κάνουν 2. Αυτά τα 2 ελπίζουμε να είναι η δική μας χώρα μία από τις 2 επιλογές. Γιατί να μην είναι. Έχουμε δυνατότητα. Μπορεί να μην έχουμε τις υποδομές, μπορεί να κάνουμε πράγματα τα οποία βγαίνει έξω μια αρνητική εξωστρέφεια, γιατί είμαστε λάτρεις στο να βγάζουμε τα μάτια μας, είμαστε αυτοκαταστροφικοί. Είναι αλήθεια αυτό μερικές φορές. Ναι. Τρελαινόμαστε να βγάλουμε την ασχήμια μας και τη βγάζουμε τόσο έντονα, μα οι πάντες όλοι έχουν άποψη για τον τουρισμό. Ακόμη και αυτοί που πουλάνε γιαούρτι, σε λίγο θα μας λένε ότι έχουν άψη η τουριστική πολιτική, επειδή οι τουρίστες τρώνε γιαούρτι. Έχουμε τρελαθεί. Πρέπει να μιλάνε οι επαγγελματίες για το χώρο τους και πρέπει να μιλάνε όχι για να δοξαστούν, να μιλάνε για πραγματικά στοιχεία. Έκαστος συγκεντρώνουμε... αφού ετάχθη. Ορίστε. Έκαστος αφού ετάχθη. Είναι φυσικό να συμβαίνει αυτό. Τώρα, εγώ να ρωτήσω το εξής όμως τώρα. Κάθε φορά στεκόμαστε και στο θέμα των κρατήσεων της τελευταίας στιγμής, το last minute, που λέτε και εσείς στη δουλειά σας. Τώρα, το last minute το ξεχνάμε για φέτος. Και το λέω αυτό γιατί. Όχι. Το λέω αυτό γιατί να βάλουμε στη συζήτηση όμως και το θέμα των τιμών των εισιτηρίων. Θα σου πω. Το last minute θα είναι το παιχνίδι σωτηρίας της χρονιάς. Α, ενδιαφέρουσα άποψη αυτή. Για πείτε μου. Έχουμε ήδη στοιχεία το πρώτο πεντάμινο ότι τα δεδομένα δεν ήταν αυτά που αναμενόντουσαν και σε σύγκριση με άλλες χρονιές ήταν και υποδέστερα. Ξέρουμε ένα άλλο δεδομένο ότι το 50% των αφήξεων δεν είναι στον οργανωμένο τουρισμό, αλλά είναι και στη βραχυχρόνια μίσθωση. Άλλο πρόβλημα αυτό. Ναι. Δεν τους κατηγορούμε. Όχι, αλλά είναι ένα γεγονός. Έρχονται εδώ και κάνουν και αυτοί τουριστικό συνάλλαμα, τρώνε, πίνουν δεξιά και αριστερά, σε αντίθεση με κάποια άλλα πράγματα που συνέχεια κρίνονται και σχολιάζονται από διάφορους που δεν πρέπει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει. Άρα, τι περιμένουμε να συζητήσουμε τώρα? Αν θα είμαστε με ποια λογική για την επόμενη χρονιά και αν θα πιάσουμε τους στόχους, θα είναι μεγάλη επιτυχία πρώτον να πλησιάσουμε την περσινή χρονιά. Τα last minute θα πουλάνε συνέχεια. Τα last minute πουλάνε γιατί ήταν ακριβές οι τιμές. Κάνουν οι πάντες εκπτώσεις. Αφήστε που λένε δεν κάνουν. Δεν λένε την αλήθεια. Κάνουν ειδικές τιμές. Όταν ένας tour operator έχει πτήσεις και πρέπει να γεμίσει το αεροπλάνο να έρθει στην Κέρκυρα ή οπουδήποτε αλλού, θα το αφήσει άδειο για να ακριβεί τιμή, αφού και το ξενοδοχείο δεν πάρει πελάτη. Άρα μειώνει την τιμή. Τα ναύλα είναι ακριβά στις κανονικές πτήσεις και στα προγραμματισμένα ταξίδια, των οποίων η τιμή έχει αυξομοίωση στο πετρέλαιο. Οι μεγάλες εταιρείες που παίρνουν θέση για εξάμηνα αγοράς πετρελαίου έχουν μία σταθερή τιμή αγοράς. Αυτοί που δεν έχουν σταθερή τιμή αγοράς είναι κάποιες πολύ μικρές εταιρείες που έχουν βγει από το παιχνίδι. Αλλά οι αγορές ανεβάζουν τιμές, δεν κατεβάζουν. Εγώ θυμάμαι ένα τραγούδι που λέει ότι ανεβαίνει, κατεβαίνει. Έχουμε δει στη ζωή μας ότι εδώ, ότι στην Ελλάδα ανεβαίνει, δεν ξανακατεβαίνει. Ναι. Τώρα θα μου κάνετε ένα σχόλιο για την αλλαγή ηγεσίας στο Υπουργείο Τουρισμού. Τι να σας πω, καλώς μας ήρθε. Ήταν και παλιά στο Υπουργείο μας η καινούργια υπουργός. Έχετε συνεργαστεί. Έχετε εμπειρία. Έχουμε συνεργαστεί, έχουν εμπειρία. Χαρά μας είναι να λυθούν τεχνικά προβλήματα με τα σερμόδια υπουργεία, τα οποία εμείς δεν έχουμε προβλήματα οικονομικής επιβίωσης.
έχουμε προβλήματα νομικών ενιών και ερμηνιών. Δεν μπορεί ο κλάδος μας να πλήττεται εάν το αυτοκίνητό μας επιτρέπεται να πάει στο αεροδρόμιο ή δεν επιτρέπεται. Αυτά ούτε σε χώρες, να μην πω ονόματα και είναι ντροπή να το πω, τα κάνουν με απολυταρχικά συστήματα. Ελεύθερη οικονομία, κανιβαλισμός και έλεγχος ασχέτων σε επαγγελματίες της δουλειάς δεν επιτρέπεται. Άρα είμαστε ήδη σε επικοινωνία από την πρώτη στιγμή. Δεν κλείσαμε ποτέ τις πόρτες. Ακόμη και με την υπηρεσιακή υπουργό μιλούσαμε για θέματα που είχαμε τεχνικά. Αλλά αντιλαμβάνεστε, 1,5 μήνα στη θητεία δεν μπορεί να κινητοποιήσει ένα ολόκληρο μηχανισμό, ναι, ιδιαίτερα σε αρμόδια υπουργεία, με υπηρεσιακούς υπουργούς. Υπήρχαν οι γενικοί γραμματείς, κάναμε κάποιες δουλειές. Έχουμε πολλά προβλήματα με το εργασίας, με το οικονομίας, το μεταφορών, το ναυτιλίας, το τουρισμού, το πολιτισμού. Έχουμε προβλήματα. Αλλά τα προβλήματα αυτά είναι απλά. Δεν ζητάμε λεφτά. Πληρώνουμε μετρητής. Πληρώνουμε τους φόρους μας. Μπορούν να μας αφήσουν να κάνουμε τη δουλειά μας στη χώρα μας, να αναπτύξουμε τη χώρα περισσότερο? Πόσο δύσκολο να το καταλάβει κάποιος αυτό? Τώρα, από δημοσιογραφική διαστροφή και στην πρόκληση να αλλάξουμε ρόλους, τι τίτλο θα βάζατε στη φετινή σεζόν? Καλοκαίριεσαι και ακόμα φοράτε σακάκι. Έχουμε πολύ καλή θερμοκρασία εδώ γι' αυτό. Και είναι καλοκαιρινό. Αφού με προκαλείτε με αυτό τον καλό καιρό, θα έρθω και εγώ εκεί να είμαι και εγώ μια χαρά. Είναι πολύ ωραίος ο καιρός μας. Μας στενοχώρησε το προηγούμενο διάστημα, αλλά νομίζω ότι τώρα επιστρέφουμε και εδώ στην κανονικότητα. Και ο καιρός δεν έπαιξε αρνητικό παράγοντα. Θα σας πω. Μία χώρα στην Ευρώπη έβγαλε ένα καινούριο προϊόν αποζημίωση στον καταναλωτή. Γιατί πόσο μπροστά είναι τα γραφεία ταξιδιών στην αγορά. Που εάν ο ταξιδιώτης στο ταξίδι του, είναι η πολωνική αγορά, να το πω επίσημα, ναι, ναι, εάν έρθει διακοπές και στις 7 μέρες έχει μία μέρα βροχερή, παίρνει αποζημίωση μία μέρα για λόγους βροχής. Πέστε μου ποιος άλλος έχει σκεφτεί τόσο μπροστά τον πελάτη να τον ικανοποιεί, και όχι μόνο το προεδρικό διάταγμα του λέει να είσαι συνεπής με τον πελάτη, του δίνει και ακόμη περισσότερα κίνητρα για να μην χαλάσει για να το κάνει. Να μου το πείτε off the record μετά για να δούμε στο πλαίσιο το καλοκαίρι. Έρχεται και στην Κέρκυρα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσιλίδη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.